Καλώς ήρθες σε ένα ακόμη επεισόδιο του HGFC Live, λιγάκι διαφορετικό από τα υπόλοιπα του καναλιού. Είμαι ο Άλεξ, γνωστός ως ναυτομάγειρας μέσα από τα βίντεο μου στο YouTube τα τελευταία χρόνια. Και σήμερα, μετά από απέτηση του κοινού, θα σας μιλήσω για την εμπειρία μου στο yachting, τα καλά και τα κακά αυτής της δουλειάς. Φύγαμε! Πού είστε και τι κάνετε, ρε παιδιά? Πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε από αυτό το χώρο, από το στούντιο του καναλιού? Το 2024 η αλήθεια είναι ότι πέρασα πάρα πολύ χρόνο μέσα σε αυτό εδώ το χώρο. Έβγαλα πάρα πολλά βίντεο, αφιέρωσα πάρα πολύ από το χρόνο μου. Όπου τα περισσότερα ήταν βίντεο τα οποία μπήκαν σε σειρά η δουλειά στη θάλασσα. Έκανα τα βίντεο από το ταξίδι στη Γαλλία που φέραμε το 45μέτρο Super Yacht 4 άτομα. Ένα πολύ μεγάλο και ιδιαίτερο ταξίδι, το οποίο είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον για μένα, καθώς έμαθα και είδα πάρα πολλά πράγματα μέσα από αυτό το ταξίδι. Διότι είδα όλη τη διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος. Το πώς δηλαδή πας και παραλαμβάνεις σε ένα σκάφος, τις ετοιμασίες που κάνεις και να κάνεις το μεγάλο ταξίδι για να το φέρεις στην Ελλάδα. Επίσης, έκανα τη σεζόν που έκανα το 2022 το καλοκαίρι στα Φουσκωτά στη Λευκάδα, όπου γύρναγα όλο το Ιόνι με ένα 10μέτρο καινούριο φουσκωτό. Έκανα ημερήσια ναύλα σε όλο το Ιόνι. Και στη συνέχεια έφτιαξα και τα βίντεο για τη σεζόν που έκανα πέρσι, το 2023 το καλοκαίρι, στη Σαντορίνη. Που ανέλαβα εκεί πέρα ένα πάρντο 45 πόδια. Πάλι μαζί με την καμαρωτίνα εκεί, κάναμε κάποια ναύλα για 4 ώρες, γύρω-γύρω από την Καλτέρα και γύρω-γύρω από τη Σαντορίνη γενικότερα. Ανεβάζω βίντεο που αφορούν τη δουλειά του yachting αλλά και του boating τα τελευταία περίπου 6 χρόνια στο κανάλι. Και η αλήθεια είναι ότι είναι ένα από τα πρώτα κανάλια που ασχολήθηκαν με αυτό το υλικό. Με την κατηγορία δηλαδή του yachting και του boating. Το πώς ακριβώς είναι η δουλειά. Τα βίντεο που φτιάχνω εγώ είναι συγκεκριμένα vlog lifestyle. Δηλαδή είναι η δική μου εμπειρία μέσα από τα δικά μου μάτια που προσπαθώ να το μεταφέρω σε εσάς. Τι ακριβώς γίνεται όσο δουλεύω, γενικότερα το τι συμβαίνει μέσα στη σεζόν. Δεν μιλάω πολλές φορές για τη δουλειά, απλά δείχνω τη δουλειά πώς είναι μέσα από τα δικά μου μάτια, τραβώντας με την κάμερα του καναλιού. Το τελευταίο χρόνο λοιπόν ήταν άπειρα τα μηνύματα που πήρα σε όλα τα social, τα προσωπικά αλλά και τα δημόσια σχόλια που μου κάνατε. Είχατε πάρα πολλές ερωτήσεις για το τι ακριβώς συμβαίνει, τι χαρτιά χρειάζονται, πώς ακριβώς είναι αυτή η δουλειά και αν αξίζει οικονομικά. Οπότε σήμερα φτιάχνω ένα βίντεο το οποίο ζητάτε αρκετά χρόνια για να απαντήσω σε πολλές από αυτές τις ερωτήσεις που έχετε. Οπότε αυτό το βιντεάκι σήμερα είναι λίγο διαφορετικό. Θα γίνει μέσα από αυτό το στούντιο και απλά θα μιλάω στην κάμερα. Θα σας μιλήσω για τη δική μου πορεία μέσα σε αυτό το χώρο, το τι ακριβώς δηλαδή έκανα εγώ όπου ξεκίνησα από μάγειρας και έφτασα να έχω αναλάβει κάποια σκάφη. Θα σας πω στο περίπου τι χαρτιά είχα εγώ και τι περίπου χαρτιά χρειάζεται για να κάνεις μία από αυτές τις δουλειές, είτε ως πλήρωμα είτε ως skipper. Θα σας μιλήσω για τα καλά και τα κακά αυτής της δουλειάς, είναι δηλαδή τα πλεονεκτήματα αλλά και τα μειονεκτήματα αυτής της δουλειάς. Και στο τέλος θα σας δώσω κάποια tips εφόσον αποφασίσετε να μπείτε ως πλήρωμα, το τι στάση πρέπει να έχετε, τι πρέπει να προσέξετε στο περίπου μέσα από τις δικές μου εμπειρίες. Κάπου εδώ να δώσω ένα disclaimer και να πω ότι και εγώ, παιδιά, δεν είμαι ο πιο έμπειρος που υπάρχει σε αυτή τη δουλειά. Ούτε σχολές έχω τελειώσει, ούτε ξέρω τα πάντα προφανώς. Θα σας πω αυτά που έμαθα εγώ, αυτά που γνωρίζω εγώ, δουλεύοντας τα τελευταία 6 με 7 χρόνια στα σκάφη. Αυτό το λέω γιατί θέλω να ξέρετε κι εσείς ότι δεν μπορώ να απαντήσω όλες τις ερωτήσεις που μπορεί να έχετε. Μπορώ να απαντήσω αυτά που έμαθα εγώ. Οπότε γι' αυτό πρώτα απ' όλα θα σας μιλήσω για τη δική μου πορεία. Πώς ξεκίνησα. Πριν καν κλείσω τα 18 μου έκανα πάρα πολλές δουλειές, διάφορες δουλειές για πολύ λίγα χρήματα. Κάπου εκεί στα 20 με 21 θυμάμαι με τον κολλητό μου να ακούμε μέσω της ξαδέρφης του, επειδή δούλευε ως πλήρωμα, τη δουλειά του yacht. Και κάπου εκεί ήταν που σκεφτήκαμε μήπως να πάμε ναύτα. Ενώ έχω κάνει πάρα πολλά λάθη γενικά στη ζωή μου και δεν μετανιώνω για τίποτα, αυτό ήταν ίσως το μοναδικό λάθος που έχω κάνει. Μετάνιωσα το ότι δεν μπήκα στα 20 μου στο yacht. Και έκανα για πάρα πολλά χρόνια μέχρι και τα 27 μου, 26 μου, δουλειές από τις οποίες έπαιρνα max 800 ευρώ το μήνα. Στα 26 μου λοιπόν δούλευα σε ένα εργοστάσιο, στην αποθήκη, μέσα στην κλεισούρα, δεν έβλεπα το φως της μέρας, πήγαινα από τις 6.30 το πρωί εκεί και έφευγα αργά το απόγευμα αφού είχε πέσει ήδη ο ήλιος. Οπότε έχανα όλη μου την ημέρα πραγματικά για να δουλεύω εκεί για 780 ευρώ το μήνα. Ήμουν εκεί για περίπου 2-2,5 χρόνια και σε κάποια φάση μου λέει ένας φίλος μου, ο οποίος είχε τελειώσει τη σχολή των μαγείρων, ήταν σεφ και είχε ανοίξει ένα δικό του εστιατόριο, ένα μικρό εστιατόριο έκανε την αρχή του. Λέει, γιατί δεν έρχεσαι εδώ να σου δείξω τη δουλειά και να μάθει. Εγώ μέχρι τότε πραγματικά δεν ήξερα να κάνω ούτε αυγό, δεν ήξερα ούτε μακαρόνια, δεν είχα μαγειρεύσει σχεδόν ποτέ. Μπαίνω σε αυτή την κουζίνα και πολύ γρήγορα πατάω στα πόδια μου
και μαθαίνω να μαγειρεύω και να μπορώ να ανταπεξέρχομαι στις ανάγκες που είχε το post. Πολύ άμεσα αποφασίζω να πάω στη σχολή. Πήγα στη σχολή με σκοπό ότι θα τελειώσω τη σχολή μου, θα μάθω όσα περισσότερα μπορώ, θα δουλέψω όσο περισσότερες κουζίνες γίνεται, όσο πιο γρήγορα γίνεται, για να μπορέσω να μπω στα σκάφη. Αυτό έγινε στα 26-27, δεν θυμάμαι ακριβώς. Οπότε για 6 χρόνια εγώ είχα στο μυαλό μου ότι θέλω να μπω στα σκάφη. Γιατί είχα ακούσει για χρήματα, πάντα λόγω του ψαρέματος ήμουνα στη βάρκες, στη θάλασσα. Οπότε ήξερα ότι αυτή η δουλειά θα μου ταιριάξει πολύ. Μπαίνω στη σχολή, την τελειώνω αριστούχος, πρώτος, αναλαμβάνω κάποιες κουζίνες και απευθείας φεύγω και ξεκινάω το γιότι. Κάνω δοκιμαστικό μέσω ενός γνωστού για ένα σκάφος που ψάχνανε μάγειρα και τελικά τους αρέσω πολύ και μπαίνω την πρώτη χρονιά για να ξεκινήσω να δουλεύω. Ετοιμαζόμαστε και φεύγουμε την πρώτη σεζόν, η οποία πήγε πάρα πολύ καλά. Δούλεψα ως ναυτομάγειρας για περίπου 3 χρόνια, μέσα από την οποία δουλειά είδατε και στα βίντεο του ναυτομάγειρα, όπου ήταν η πρώτη επιτυχημένη σειρά του καναλιού, μέσα από την οποία μπήκε πάρα πολλοί κόσμος και βγήκε και το κανάλι λίγο περισσότερο στο ευρύ κοινό, όπου στην ουσία ήταν σαν travel vlog όλα αυτά. Ήταν η δουλειά μου το yachting, αλλά βλέπαμε και πάρα πολλά μέρη μέσα από τα πλάνα του drone και μέσα από τα πλάνα που τράβαγα εγώ σε όλα τα νησιά που γυρνάγα. Κάπου εκεί στα 3 χρόνια έβλεπα παράλληλα και τη δουλειά του ναύτη, όπου στην ουσία παίρναμε τα ίδια χρήματα, ίδιο μισθό και το ίδιο φιλοδόρημα προφανώς. Βγάζαμε δηλαδή τα ίδια χρήματα, αλλά εγώ είχα δεκαπλάσιο άγχος, πάρα πολύ ευθύνη και γενικότερα δεν σταμάταγα να τρέχω μέσα στη μέρα καθόλου. Όσο ωραία και μαγική να είναι η μαγειρική γενικότερα, γιατί δημιουργείς και δίνεις στον κόσμο κάτι το οποίο δεν θα ξεχάσει. Αρχικά να πω ότι μέσα στο σκάφος η δουλειά του μάγειρα είναι η πιο σημαντική για τον πελάτη. Δηλαδή τον μάγειρα τον έχουν πάντα, θα τον καλοπιάσουν γιατί στην ουσία για το φαγητό έχουν έρθει πιο πολύ. Σίγουρα για να δουν και τα μέρη, αλλά η δουλειά του μάγειρα μέσα στο σκάφος κάποιες φορές είναι πιο σημαντικός και από τον καπετάνιο. Πραγματικά για τον πελάτη συγκεκριμένα. Όσο σημαντική και ωραία να ήταν αυτή η δουλειά, εγώ είδα ότι κάπου εκεί λόγω του στρες, λόγω του άγχους του πάρα πολύ, που συνεχώς ήμουνα στην πίεση, είδα ότι δεν μου ταιριάζει και τόσο. Δεν ήθελα να γίνω και κάποιος καριερίστας σεφ, ας πούμε, ή μάγειρα. Το ναυτικό κομμάτι το είχα από την πρώτη μέρα που μπήκα στο σκάφος, διότι ψαρεύω και είμαι στη θάλασσα από όταν γεννήθηκα. Οπότε ήξερα, δεν χρειάζονταν να μου πει ο καπετάνιος ότι όταν θα δέσουμε θα κάνουμε αυτό και αυτό. Εννοείται ότι πηγαίναμε βάσει των συμβουλών που έδινε ο καπετάνιος και αυτά που ήθελε να κάνουμε για να δέσουμε, αλλά εγώ τα ήξερα ήδη. Το βλέπετε αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζονταν να μου πει και πολλά πράγματα. Ήταν για μένα βασικά η στιγμή που δέναμε το σκάφος, ό,τι αφορά την ναυτική τέχνη, ήταν σαν να μην δουλεύω. Για μένα, εγώ το έκανα σαν ευχαρίστηση, σαν έξοδο από τις ώρες που ήμουν μέσα στην κουζίνα. Και κάπου εκεί λέω, ξέρεις κάτι, οκ, όλα καλά με τη μαγειρική, το φτάσαμε σε ένα καλό επίπεδο. Όποιος έφαγε από μένα, του άρεσε αυτό που έφαγε, αλλά έφτασα και είπα ότι δεν το χρειάζομαι άλλο. Δεν θέλω πια να κάνω αυτό το πράγμα και αποφάσισα να μπω ναύτη. Και πραγματικά εκείνη η σεζόν νομίζω ήταν η καλύτερη επιλογή που έχω κάνει στη ζωή μου. Ήταν σαν να μην δούλεψα, ειλικρινά. Έκανα αυτό που μου άρεσε, ήμουνα συνέχεια με το τέντερ, να βγάλω τον κόσμο, να βάλουμε τις πριμάτσες. Με έβλεπε ο καπετάνιος πάντα και με καμάρωνε. Πήδαγα στα βράχια, έβαζα σε ένα λεπτό, η πριμάτσα ήταν έτοιμη. Μου άρεσε αυτό το πράγμα, το έκανα με πολύ ευχαρίστηση και ήταν πραγματικά σαν να μην δουλεύει. Εννοείται ότι η κούραση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Οπότε εκείνη τη σεζόν μπήκα ως ναύτη στο σκάφος και στη συνέχεια την επόμενη σεζόν αποφάσισα να βγω από το yachting, να σταματήσω το yachting και να ξεκινήσω το boat. Όπου ανέλαβα ένα 10μέτρο φουσκωτό, το οποίο πήγαινα μόνος μου, είχε και κάποιες υπηρεσίες, φαγητό, λίγα πράγματα, μην φανταστείτε πολλά, παιχνίδια και πήγαιναμε γύρω-γύρω στο Ιόνιο όπου επέλεγε ο πελάτης, βάση καιρού πάντοτε και κάναμε το trip ένα ημερήσιο 7,5-8 ώρες περίπου γύρω-γύρω στο Ιόνιο στα νησιά. Για μπάνιο στην ουσία και σε κάποια στιγμή τους πηγαίναμε και σε κάποιο εστιατόριο αν θέλανε αργότερα το μεσημέρι. Και την επόμενη σεζόν αποφασίζω πολύ γρήγορα να κάνω το βήμα και να αναλάβω ένα 15μέτρο σκάφος, ένα πάρντο, όπου εκεί η υπηρεσία ήταν πραγματικά πολύ ψηλά. Έπρεπε να ξέρεις και πράγματα από το yachting, για το πώς θα συμπεριφερθείς στον πελάτη, για το πώς θα τον διαχειριστείς, πώς θα του μιλήσεις, πώς θα τον κάνεις εν τέλει να περάσει καλά, αλλά παράλληλα να είναι και ασφαλής. Πράγματα τα οποία έμαθα όλα τα χρόνια παρατηρώντας τους καπετάνιους που δούλευα, μέσα από αυτά που μου λέγανε, αλλά και από τη θέση του ναύτη. Και η θέση του ναύτη έχει να κάνει πολύ με την ασφάλεια στο σκάφος. Στην ουσία είσαι πιο πολύ εσύ υπεύθυνος στα μάτια του καπετάνιου στο να είναι πολύ ασφαλής. Και το σκάφος και οι πελάτες, αλλά και το πλήρωμα. Οπότε όλη αυτή η εμπειρία που απέκτησα αυτά τα χρόνια μέσα από το yachting που έκανα, με βοήθησε στο να μπορώ και εγώ να αναλάβω μια τέτοια θέση και να πάει αρκετά καλά η δουλειά. Να σας πω τώρα τι χαρτιά είχα εγώ όλα αυτά τα χρόνια. Στην ουσία, βάσει νόμου, μπορείς με το δίπλωμα ταχυπλόου να πας σε σκάφη μέχρι 24 μέτρα. Ξαναλέω, αυτό έχει να κάνει βάσει νόμου. Το ότι μπορείς να το πας είναι άλλο θέμα. Οπότε, εγώ δεν έχω τελειώσει κάποια σχολή. Με αυτό το χαρτί κατάφερα και δούλεψα αυτά τα χρόνια. Εννοείται ότι το χρειάζεσαι οπωσδήποτε. Είναι ό,τι πιο απλό μπορείς να έχεις. Ακόμα και ένα τέντερ να αναλάβει. Από εκεί και πέρα είχα βγάλει το ναυτικό μου φυλάδιο στον Ασπρόπυργο μαζί με τα σωστικά, όπου και εκεί μαθαίνεις κάποια πράγματα και έχεις ένα χαρτί για να γράψεις την υπηρεσία σου, διότι τα περισσότερα σκάφη γράφουν υπηρεσία στο ναυτικό φυλάδιο. Δεν είσαι στο ΙΚΑ, είσαι στο ναυτικό φυλάδιο. Όπου μέσα από αυτή την υπηρεσία ανεβαίνει σιγά σιγά και κάποιους έσεις μέσα στο σκάφος. Από εκεί και πέρα εννοείται ότι είχα κάποια χαρτιά για αγγλικά. Πρέπει να ξέρεις να μιλάς καλά αγγλικά, γιατί το 99,9% θα δουλέψεις με ξένους, κυρίως Αμερικάνους. Οπότε πρέπει να ξέρεις να μιλάς πολύ καλά, γιατί είναι μέρος της υπηρεσίας. Και είχα και ένα χαρτί επαγγελματία ναυαγοσώστη εγώ, όπου ξέρω και κάποια σωστικά. Σωστικά πρέπει να ξέρουμε οπωσδήποτε σχεδόν όλοι μέσα στο σκάφο. Η αλήθεια είναι ότι όποια εκθέση και αν έχεις ως πλήρωμα μέσα στο σκάφος, πρέπει να ξέρεις και να οδηγάς ταχύπλο σκάφος. Οπότε ακόμα και σε καμαρωτίνες, σε μαγείρους θα δείτε ότι πλέον τους στέλνουν να βγάλουν δίπλωμα
δίπλωμα ταχυπλόου, αλλά πρέπει να ξέρεις και κάποια σωστικά, διότι εμείς είμαστε πάνω στο σκάφος. Αυτά τα 3, 4, 2 άτομα, 1 άτομο, όσοι δουλεύουν πάνω στο σκάφος, εμείς θα σώσουμε τον άλλον αν πάθει κάτι. Είτε αν κοπεί, είτε να σε τσιμπήσει κάποια μέδουσα, όλες τις πρώτες βοήθειες εμείς θα τις φέρουμε. Ειδικά αν σκέφτεσαι να αναλάβεις σκάφος ως skipper, ακόμα και 5, 6, 7, 8 μέτρα να είναι, πρέπει οπωσδήποτε να ξέρεις σωστικά, γιατί μπορείς να πας ακόμα και φυλακή, πραγματικά. Δηλαδή, αν χάσεις κάποιον και φανεί ότι μπορούσες να κάνεις κάτι και δεν το έκανες, εσύ είσαι υπεύθυνος για όλα όταν αναλαμβάνεις ένα σκάφος. Δεν είναι όσο ωραία και αν είναι η δουλειά και να λέμε στις πιο ωραίες παραλίες και κάποιες φορές με ωραία κορίτσια πάνω στο σκάφος, έχεις την ευθύνη κάθε δευτερόλεπτο που περνάει. Ο κόσμος που ανεβαίνει πάνω στο σκάφος έρχεται για να περάσει καλά. Δεν έχει στο μυαλό του την ασφάλεια ποτέ. Εμείς το περνάμε με έναν τρόπο έτσι ώστε να μην τους τρομάξουμε, αλλά να τους τρομάξουμε και λίγο έτσι ώστε πάντα να ξέρουν ότι η ασφάλεια είναι σημαντικό. Ειδικά σε ένα φουσκωτό, ας πούμε, δεκάμετρο που είναι πάρα πολύ χαμηλά τα μπαλόνια και τρέχεις με ταχύτητες, μία στιγμή να σου σηκωθεί ένας από τα 5-6 άτομα που έχεις πάνω σου και φύγει μέσα στη θάλασσα. Οπότε πρέπει να έχεις χτίσει τον εαυτό σου επαγγελματικά έτσι ώστε να μπορείς να διαχειριστείς αυτές τις καταστάσεις. Ο κόσμος έρχεται ξέφαντος, κάποιες φορές μπορεί και μεθυσμένος, έρχεται και νομίζει ότι στο σκάφος θα πιει και θα κάνει. Εσύ πρέπει έναν τρόπο να τους πεις ότι υπάρχει ένα όριο πόσο μπορείς να πιεις στο σκάφος. Ανάλογα το σκάφος, βέβαια. Μιλάω τώρα αν είσαι υπεύθυνος σε ένα φουσκωτό, ας πούμε, δεκάμετρο. Αν είσαι σε ένα σκάφος 25, 30, 40 μέτρα, μπορούν να πιούν όσο θέλουν γιατί έχουν την ασφάλεια ότι αν πιούν τόσο όσο δεν αντέχουν θα πάνε να κοιμηθούν στο κρεβάτι. Και σίγουρα και έχεις και περισσότερα μάτια, περισσότερο πλήρωμα για να μπορέσεις να προσέξεις τον κόσμο καλύτερα. Αλλά όταν είσαι μόνος σου σε ένα σκάφος, πρέπει να έχεις τον τρόπο να δείξεις στον άλλον ότι ξέρεις κάτι. Εγώ είμαι επαγγελματίας και θέλω να σε προστατέψω. Δεν στο κάνω για να στη σπάσω. Οπότε αυτόν τον τρόπο πρέπει να έχεις για να διαχειριστείς αυτές τις καταστάσεις. Οπότε στην ουσία αυτά ήταν τα χαρτιά που είχα εγώ για να δουλέψω όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή όλα τα βίντεο που έχετε δει όλα τα χρόνια ήμουνα και νόμιμος και αυτά ήταν τα χαρτιά που είχα. Δίπλωμα ταχυπλόου, ναυτικό φυλάδιο, σωστικά και ναυαγοσός και αγγλικά. Αυτά είναι τα χαρτιά που μπορείς να έχεις για να ξεκινήσεις. Να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Ένας καπετάνιος, ας πούμε, σε ένα σκάφος 25-30 μέτρα, όταν θα ψάχνει έναν ναύτη, έναν δεύτερο ναύτη ή οτιδήποτε, δεν θα κοιτάξει το να έχεις 15 χρόνια εμπειρία, αν είσαι ο καλύτερος ναύτης ή να έχεις τα καλύτερα χαρτιά που υπάρχουν, να έχεις βγάλει αγγλικά χαρτιά, δεν ξέρω από πού τα βγάζουν. Θα κοιτάξει να έχεις σωστή νοοτροπία και θέληση για τη δουλειά και να μην δημιουργείς προβλήματα μέσα στο σκάφος. Είναι πολύ σημαντικό. Οπότε, αν κάποιος βρει ένα καλό παιδί που έχει θέληση, όπως στην ουσία ήμουνα και εγώ τα μπήκα στην αρχή, και του είπα πώς τα θέλεις, πες μου αυτά τα 5-10 πράγματα που θέλεις να κάνω και θα τα κάνω. Και έβλεπε ότι αυτά τα 10 πράγματα μου είχε δώσει να γίνουν απλά γινόντουσαν. Δεν χρειαζόταν να έχω την τεράστια εμπειρία ή να έχω τα περισσότερα χαρτιά που υπάρχουν ή να έχω βγάλει όλα τα χαρτιά που μπορείς να έχεις για να δουλέψω. Και όλα αυτά τα χρόνια πραγματικά όλοι όσοι δούλεψα και τα πληρώματα αλλά και οι καπετάνιοι με παίρνανε ξανά και ξανά για δουλειά. Γιατί ξέρανε τη δουλειά που έπρεπε να γίνει γίνεται. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν δημιουργώ πρόβλημα μέσα στο σκάφο χωρίς λόγο. Οπότε αυτή πρέπει να είναι η στάση που έχεις μπαίνοντας μέσα σε ένα σκάφο. Ακούμε εννοείται τον καπετάνιο, αυτά που θέλει γιατί στην ουσία είναι κανόνα. Αυτό ο άνθρωπος έχει την εμπειρία, έχει τελειώσει τις σχολές και ξέρει και πράγματα που εμείς εκείνη τη στιγμή μπορεί να μην σκεφτόμαστε καν. Πραγματικά αυτός μπορεί να είναι στα χειριστήρια και να έχει δει 10 πράγματα παραπάνω μέσα τη εμπειρία του. Μπορεί να σου πει μια κουβέντα και αυτή η κουβέντα να πρέπει να γίνει εκείνη τη στιγμή για να αποφευχθούν κάποια άλλα πράγματα που μπορεί να συμβούν μετά, τα οποία εμείς δεν έχουμε σκεφτεί καν. Οπότε ο λόγος του καπετάνιου μετράει και πρέπει να ακούμε αυτό που θέλει. Όταν έχει απέναντί του έναν άνθρωπο που γίνονται αυτά που του λέει και βγαίνει η δουλειά του, εννοείται ότι αυτόν τον άνθρωπο το θέλει να τον έχει εκεί. Είτε έχει χαρτιά, είτε έχει εμπειρία, είτε τίποτα. Και καθόλου εμπειρία να μην έχει, θα σε μάθει. Αρχικά να πούμε και αυτό ότι και ο καπετάνιος αλλά και το υπόλοιπο πλήρωμα μέσα στο σκάφος, όταν μπαίνει ένας καινούριος άνθρωπος μέσα στο σκάφος, είναι δουλειά τους να σε μάθουν τα πάντα. Και για να μπορείς να σταθείς μέσα στο σκάφος σε θέματα ασφαλείας, αλλά και για να μπορείς να παρέχεις υπηρεσία. Οπότε είναι μέρος της δουλειάς του να σε μάθει αυτά που πρέπει να σε μάθει. Μην αγχώνεστε για το ότι μπορεί να μην έχετε εμπειρία. Θα την απεκτήσετε την εμπειρία σε μία σεζόν, θα έχετε γίνει, αν έχετε το μυαλό σας έτσι όπως σας είπα, να μην δημιουργείτε πρόβλημα και να έχετε θέληση για τη δουλειά, μέσα σε μία σεζόν θα έχετε γίνει πάρα πολύ έμπειροι. Και ήδη από τη δεύτερη σεζόν θα έχετε συνεχώς δουλειές. Αν έχετε τελειώσει τη σεζόν σας και έχουν ακουστεί καλά λόγια για σας. Οπότε, μία περίπτωση για δουλειά είναι το yachting, να μπεις ως ναύτης σε ένα σκάφος 20-25-30 μέτρα για αρχή. Και με αυτά τα χαρτιά που σας είπα, μπορείς να μπεις και να ξεκινήσεις να δουλεύεις. Μία δεύτερη περίπτωση είναι να αναλάβεις ένα σκάφος 7-8-9 μέτρων να κάνεις κάποια daily ως boating στην ουσία, όπου εκεί χρειάζεται πέρα από αυτά τα χαρτιά, που μπορείς να πας σε ένα τέτοιο σκάφος με αυτά τα χαρτιά, χρειάζεται εμπειρία οπωσδήποτε. Δηλαδή πρέπει να έχετε δουλέψει σίγουρα 2-3 χρόνια ως ναύτες για να πείτε ότι πάω και αναλαμβάνω. Και 10-15 χρόνια να οδηγάς βάρκες, πρέπει να πας να δουλέψεις ως ναύτης για να μάθεις και πώς μιλάμε στον πελάτη και πώς διαχειριζόμαστε όλες αυτές τις καταστάσεις. Είναι πολύ σημαντικό να έχετε μια εμπειρία στο yachting για να ξεκινήσετε και να πάτε να αναλάβετε κάποιο σκάφος, ακόμα και μικρό σκάφο. Διότι όπως σας είπα, είσαστε εσείς υπεύθυνοι ως skipper πάνω σε αυτό το σκάφος. Ακόμα και 6-7 μέτρα να είναι αυτό το σκάφος και να βγαίνετε για 2 ώρες να τον πάτε σε μια παραλία τον άλλο. Έχετε την ευθύνη που έχει ένας καπετάνιος σε ένα 50 μέτρο σκάφος. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είσαστε υπεύθυνοι για τις ζωές αλλά και για την περιουσία που σας έχει δοθεί. Πρέπει οπωσδήποτε να έχεις την εμπειρία για να παρέχεις και υπηρεσία στον άλλον, να περάσει καλά, να μπορέσεις και στο τέλος να πάρεις και ένα καλό φιλοδόρημα.
Πάμε τώρα να σας πω μερικά λόγια για τα καλά και τα κακά αυτής της δουλειάς. Αρχικά, ένα από τα πολύ καλά που έχει αυτή η δουλειά είναι ότι δουλεύει σε έναν πολύ ωραίο χώρο. Γνωρίζεις συνεχώς ωραίους ανθρώπους, γυρνάς στα πιο ωραία λιμάνια της Ελλάδας, βγαίνεις και βλέπεις τις πιο ωραίες παραλίες, συνεχώς ένα ευχάριστο περιβάλλον. Και δεν δουλεύεις κλεισμένο, ακόμα και μάγειρας να είσαι μέσα σε ένα μπουντρούμι, μέσα στη ζέστη. Βγάζεις το κεφάλι σου έξω από την κουζίνα και είσαι στα πιο ωραία νερά της Λευκάδας, ας πούμε. Άρα, πρώτον είναι ότι είσαι σε ένα ωραίο περιβάλλον με πολύ ωραίο κόσμο, γνωρίζεις συνέχεια ωραίο κόσμο και πελάτες με τους οποίους στο τέλος μπορεί να γίνεις και να έχεις μια καλή φιλία, μια καλή γνωριμία. Δεύτερον, ότι γυρνάς σε μέρη που δεν θα έχεις γυρίσει και στην ουσία πας δωρεάν αλλά και πληρώνεσαι κιόλας γι' αυτά. Εγώ μέσα σε 7 χρόνια πραγματικά γύρισα σχεδόν στα περισσότερα νησιά της Ελλάδας, ειδικά στο Ιόνιο πήγα σχεδόν παντού. Έμαθα πάρα πολλά μέρη, γύρισα όλα λιμάνια, έμαθα πολλά πράγματα για αυτά τα μέρη. Είναι πολύ όμορφο αυτό. Και τρίτον είναι τα χρήματα. Παιδιά, τα χρήματα, αν αναλογιστούμε, να ξέρετε στο περίπου ότι ο μισθός, είτε είσαι μάγειρας, είτε είσαι καμαρότος, είτε καμαροτίνα, είτε ναύτης, στο yachting, σε ένα σκάφος ας πούμε 20 με 25 μέτρα, παίζει από 1200-1300 μέχρι 1500-1600, εκεί είναι περίπου ο μισθός. Βάλτε έναν μέσο όρο στα 1500 ευρώ. Αλλά μην ακούμε για έναν μισθό 1500 ευρώ και λέμε α, είναι πάρα πολύ καλός μισθός. Αυτός ο μισθός είναι πολύ μικρός. Να ξέρετε, οι ώρες που δουλεύουμε είναι πάρα πολλές και αυτό είναι ένα από τα κακά που θα πω. Δουλεύεις για περίπου 5 μήνες που είναι το high season χωρίς κανένα ρεπό. Τα περισσότερα σκάφη δουλεύουν back to back, δηλαδή αφήνεις τους πελάτες σήμερα το απόγευμα και το επόμενο πρωί έχεις φύγει με καινούριους πελάτες για μία εβδομάδα, 10 μέρες, 2 εβδομάδες όσο έχουν νοικιάσει το σκάφο. Οπότε ξέρεις ότι για 5 μήνες θα δουλεύεις σχεδόν όλη μέρα κάθε μέρα. Οι ώρες που δουλεύουμε είναι σχεδόν 18 ώρες την ημέρα. Πραγματικά δεν είσαι και τις 18 ώρες να βαράς στο full, αλλά ακόμα και όταν πέφτεις να κοιμηθείς για αυτές τις 5-6 ώρες, 4-5-6 ώρες, όσες ώρες κοιμηθείς, αν για κάποιο λόγο ξεσύρει η άγκυρα ή συμβεί κάτι, έρθει κάποιος να δέσει δίπλα, πρέπει να σηκωθείς γιατί εσύ είσαι εκεί για το σκάφο. Και ξεκινάς τη διαδικασία την ναυτική, έτσι. Οπότε μπορεί να δουλεύεις ακόμα και την ώρα που κοιμάσαι. Πραγματικά πρέπει να ακούς συνεχώς αν κάτι συμβαίνει στο σκάφος, αν έχει ξεκινήσει κάποια αντλία να δουλεύει που δεν θα έπρεπε, αν οι πελάτες έχουν σηκωθεί για κάποιο λόγο, αν έχει ξεσύρει, αν έχει ακούσει κάποιο θόρυβο. Πρέπει συνεχώς να μυρίζεις, έχεις τις αισθήσεις σου για αυτό το διάστημα που είσαι μέσα στο σκάφος, γιατί 5 μήνες κοιμάσαι μέσα στο σκάφος. Μέσα στο σκάφος συνεχώς. Τις έχεις τις αισθήσεις σου στο full, για να μην γίνει κάτι που δεν πρέπει να γίνει, έτσι. Γιατί κακά τα ψέματα είμαστε σε ένα σκάφος μέσα στη θάλασσα. Είναι μια δουλειά που έχει αρκετό άγχος, όσο καλός και αν είσαι στη δουλειά, όσο και να μπορείς να διαχειριστείς, όσο κάλμα και να είσαι, πάντα υπάρχει ένα άγχος, ειδικά την στιγμή που θα πάμε να δέσουμε σε ένα λιμάνι, που τον Αύγουστο μπορεί να δένουν 10 σκάφη μαζί για να πάνε για μια θέση. Γίνεται γενικά λίγο χαμός και έχει συνεχώς ότι πρέπει να δίνεις το 100% του εαυτού σου, γιατί ο πελάτης εκεί πέρα έχει πληρώσει αρκετά χρήματα και πρέπει να πάρει αυτό που πρέπει. Πρέπει να περάσει καλά. Εμείς θα το κάνουμε να περάσει καλά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο κάποιες φορές ίσως να μας αγχώσει, ίσως να πρέπει να τρέξουμε, να οργανώσουμε κάποια πράγματα όσον αφορά το φαγητό, γενικότερα το κομμάτι του ξενοδοχείου, αλλά και το ναυτικό. Όταν θα πρέπει το σκάφος να δέσει ή να πάμε σε μια παραλία ή να πιάσουμε την καλή την πέτρα για να ευχαριστηθεί ο πελάτης του μπάνιου. Αλλά το πιο βασικό από τα αρνητικά είναι οι πάρα πολλές ώρες, έτσι. Και οι συνθήκες που δουλεύουμε. Δηλαδή είσαι με πάρα πολύ ζέστη, είσαι με κρύο. Δηλαδή στην αρχή τη σεζόν, πραγματικά τώρα σκέψου μέσα στη θάλασσα, βλέπουμε με μπουφάν. Έτσι. Είτε βρέχει, είτε έχει αέρα, είτε έχει πάρα πολύ ζέστη. Εμείς πρέπει να είμαστε εκεί και για το σκάφο, για αυτά που θέλει ο καπετάνιος, αλλά και για τους πελάτες. Συνεχώς. Και παράλληλα, είτε με αέρα, είτε με κύμα, είτε με το οτιδήποτε, εμείς πρέπει να παρέχουμε και υπηρεσία στο πελάτη. Έτσι. Είτε κάνουμε yachting, είτε κάνουμε boat. Είτε έχεις ένα σκάφος 7, 8, 10 μέτρα μόνος σου, είτε είσαι σε ένα σκάφος 30 μέτρα, πρέπει συνεχώς να παρέχεις υπηρεσία. Ο πελάτης πρέπει να πιει το κρασί του με το κρυστάλλινο ποτήρι. Όλα αυτά είναι πράγματα που πρέπει συνεχώς να διαχειρίζεσαι. Ό,τι καιρό και να έχει. Ακόμα και όταν βρέχει και είσαι σε ένα ημερήσιο ναύλο, πρέπει να βρει έναν τρόπο να περάσει ο πελάτης καλά. Να του βάλεις τις τέντες, να τον πας κάπου που να κόβει, κάτι πρέπει να κάνεις για να περάσει καλά. Οπότε, αν βάλουμε κάτω τις ώρες που δουλεύουμε αυτούς τους 5-6 μήνες, είναι πολλές φορές σχεδόν διπλάσιες οι ώρες από κάποιον που δουλεύει σε ένα γραφείο στη στεριά όλο το χρόνο. Δηλαδή, αν κάποιον δουλεύει 5-8 ώρα όλο το χρόνο, δουλεύει λιγότερες ώρες από κάποιον που θα δουλέψει σε ένα σκάφο 5 και 6 μήνες, 15, 16, 17, 18 ώρες την ημέρα και ακόμη και 19 και 20 ώρες την ημέρα. Οπότε τα χρήματα που παίρνουμε, αυτά τα 1500 ευρώ που μπορώ να σας λέω, αν τα βάλεις κάτω, ήδη βγαίνουν, δεν ξέρω, 1,5 ευρώ την ώρα, είναι πάρα πολύ λίγα. Ο λόγος που πηγαίνουμε και κάνουμε αυτή τη δουλειά, είτε είναι yachting είτε είναι boating, είναι για τα tips. Παιδιά, κακά τα ψέματα, και αυτό είναι και κάτι που εκμεταλλεύονται και οι εταιρείες. Και οι εταιρείες και οι καπετάνοι, έτσι. Γι' αυτό και δεν ανεβαίνουν πολύ οι μισθοί ένας ναύτης, δηλαδή παίρνει 1500 ευρώ και είναι ευχαριστημένος, γιατί στην ουσία κάθε φορά που έχεις ναύλο βγάζεις και κάποια εξτρά χρήματα, έτσι, τα οποία μπορεί να είναι από 5, 6, 7 εκατοστάρικα μέχρι και 1000-1500 ευρώ. Οπότε, αν υπολογίσεις ότι ένα σκάφος κάνει περίπου 10 με 15 ναύλα τη σεζόν, αυτά τα εξτρά 10.000 που μπορεί να βγάλει είναι τα χρήματα στην ουσία που καλύπτουν το κενό του μισθού για τις ώρες που έχεις δουλέψει και για τις συνθήκες που έχεις δουλέψει. Μπορεί σίγουρα όσο πιεσμένος κι αν είσαι να γυρνάς και να κοιτάς το κεφάλι σου στα πιο ωραία μέρη της Ελλάδας, αλλά η αλήθεια είναι αυτή, ότι δουλεύεις στη ζέστη, ότι δουλεύεις στο κύμα, δουλεύεις στον αέρα. Είναι μια δύσκολη δουλειά, πάρα πολύ δύσκολη δουλειά με πάρα πολλές ώρες και πρέπει να έχεις πάρα πολλές υπομονές. Δεν βγαίνουν εύκολα αυτά τα χρήματα. Αλλά σίγουρα για κάποιον νεότερο ξέρει ότι σε 6 μήνες μπορώ να βγάλω 15, 20, 25.000 ευρώ και να περάσω τη σεζόν μου όπως έκανα και εγώ στην ουσία όλα αυτά τα χρόνια και να περάσω μετά το χειμώνα μου
κάνοντας κάτι άλλο, όπως κάνω εγώ, ας πούμε, φτιάχνοντας τα βίντεο για το YouTube. Εγώ στην ουσία, ο λόγος που κάνω όλα αυτά τα χρόνια το yachting, τα 7-8 χρόνια, είναι για να μπορώ να έχω και τα χρήματα αλλά και το χρόνο τον χειμώνα να φτιάχνω τα βίντεο μου και να κάνω αυτό που μου αρέσει. Οπότε καλύψαμε τη δική μου πορεία, πώς περίπου εγώ έφτασα να έχω αναλάβει κάποια σκάφη και πώς δούλευα όλα αυτά τα χρόνια. Τι χαρτιά περίπου χρειάζεται για να μπορέσεις να ξεκινήσεις, κάποια από τα καλά και τα κακά της δουλειάς, ίσως και σε επόμενο βίντεο, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και μου είναι πολύ εύκολο να το φτιάχνω, μπορεί να κάνω και κάποιο δεύτερο βίντεο να πω και κάποια άλλα πράγματα. Γι' αυτό μίλησα το περίπου ποια πρέπει να είναι η στάση σου μέσα στο σκάφος και τώρα θα σας πω κάποια tips και συμβουλές που έχω δει εγώ μέσα από την εμπειρία με αυτά τα χρόνια μέσα σε αυτή τη δουλειά και στα σκάφη. Όπως είπα και νωρίτερα, πολύ βασικό είναι η στάση που έχεις μέσα στο σκάφος, να μην δημιουργείς προβλήματα. Το ότι θα γίνουν τσακωμοί μέσα στο σκάφος είναι σίγουρο. Ακόμα και με τους καλύτερους σου φίλους, να μπει σε ένα σκάφος, να δουλέψεις σεζόν, αν λέμε για 18 ώρες την ημέρα, κάθε μέρα στις πιο δύσκολες συνθήκες, πιο ακραίες υπηρεσίες, το να παρέχεις στον πελάτη τις πιο καλές υπηρεσίες συνεχώς, έχεις τον εαυτό σου συνεχώς στους κόφτες. Κάποια στιγμή, σε κάποια στραβή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τσακωθείς με κάποιον από εκεί μέσα. Το θέμα είναι όμως όλοι, αυτό το team, όσους είναι 3, 4, 5 άτομα, 6 άτομα, να είναι σαν οικογένεια, να δουλεύει σαν οικογένεια, γιατί είμαστε πάρα πολλές ώρες μαζί. Όσο καλά και να τα πηγαίνουμε με τον άλλον, κάποια στιγμή φτάνει σε ένα σημείο που σου σπάει τα νεύρα. Ακόμα και ο πιο αγαπητός σου άνθρωπος να έχεις μέσα στο σκάφος, κάποια στιγμή θα σου πει να σου σπάσει τα νεύρα. Που δεν είναι σίγουρο ότι κάποια στιγμή θα τσακωθείς με κάποιον. Αλλά το θέμα είναι πάντα να είσαι επαγγελματίας σε αυτό το κομμάτι και να σκέφτεσαι ότι μέσα σε 1-2 ώρες αυτό πρέπει να έχει λυθεί. Γιατί θα περάσει ένα ολόκληρο καλοκαίρι με αυτόν τον άνθρωπο. Κάθε μέρα μαζί κοιμάστε, μαζί τρώτε, μαζί κάνετε τα πάντα. Μαζί δουλεύετε, μαζί βγάζετε τα χρήματα. Οπότε αν υπάρχει μια κόντρα μέσα στο σκάφος, αμέσως γίνεται δυσάρεστο για όλους και για τους υπολείπους μέσα στο σκάφος αυτό. Επίσης, αν υπάρχει κάποιος μέσα στο σκάφος που δεν τραβάει καλά, δεν κάνει καλά τη δουλειά του, ας πούμε, ή που είναι άνθρωπος που μπορεί να λουφάρει. Βέβαια, σε αυτή τη δουλειά, να ξέρετε, δεν επιβιώνει κανένας από αυτούς. Οι καπεταναίοι έχουν την εμπειρία για να δουν και να ξέρουν τι κάνει ο καθένας μέσα στο σκάφος ανά πάσα ώρα και στιγμή. Οπότε, με το που βρουν έναν άνθρωπο που μπορεί να βαριέται, μπορεί να λουφάρει, μπορεί να λέει άσο αυτό το κάνω, το κάνει άλλο, ξέρετε ότι απευθείας αυτοί οι ανθρώποι ακυρώνονται από αυτή τη δουλειά. Αλλά αν για κάποιο λόγο, γιατί μου έχει συμβεί, έχει ένα τέτοιο άνθρωπο μέσα σε ένα τέτοιο σκάφος, απευθείας γίνεται πολύ δύσκολη δουλειά για όλους τους υπολείπους. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα team 4, καπετάνιος, ναύτης, καμαρωτίνα και μάγειρα, αν ένας από αυτούς δεν τραβάει σωστά, απευθείας οι άλλοι 3 τρώνε όλο το πακέτο. Συνήθως σε ένα πλήρωμα 4, όταν μιλάμε για ένα σκάφος 20, 25, 30 μέτρα, η άμεση συνεργασία είναι του καπετάνιου με τον ναύτη, το ένα team είναι αυτό, και η καμαρωτίνα ή καμαρότος με τον μάγειρα ή τη μαγείριση. Τους δύο του εσωτερικού κομματιού τους λέμε ότι είναι το ξενοδοχείο, ας πούμε, η ομάδα του ξενοδοχείου, και εμείς είμαστε πιο πολύ για το ναυτικό κομμάτι. Αλλά όλοι κάνουν τα πάντα σε ένα τέτοιο σκάφος, να το ξέρει. Και ο μάγειρας πρέπει να ξέρει όλα τα ναυτικά, και η καμαρωτίνα ξέρει όλα τα ναυτικά, θα βγει έξω να βγάλει κατηλίτσες, θα πετάξει κάβους, θα κάνει τα πάντα. Θα ρίξει άκυρα, είτε είσαι καμαρωτίνα είτε είσαι οτιδήποτε. Και ο ναύτης εννοείται, αν χρειαστεί ο μάγειρας βγάζει 5-10 πιάτα παραπάνω, θα πιάσει και ένα πιάτο να σερβίρεις. Δηλαδή, όλοι κάνουν τα πάντα. Εκτός από το καπετάνιο που κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Συνήθως. Όλοι πλένουν σκάφος, όλοι γυαλίζουν, όλοι στεγνώνουν, όλοι κάνουν τα πάντα, παιδιά. Όταν η δουλειά είναι να πλύνουμε το σκάφος, όλοι μαζί πλένουμε το σκάφος. Όταν η δουλειά είναι να σερβίρουμε, όλοι μαζί θα σερβίρουμε. Όταν η δουλειά είναι να δέσουμε το σκάφος, όλοι είμαστε έξω. Είτε μαγειρεύει, δεν ξέρω εγώ, σου βίντ και ό,τι και να κάνει. Στη στιγμή που δένει το σκάφος, όταν ένα πλήρωμα είναι 4, όλοι θα βγουν έξω να δέσουμε το σκάφος με ασφάλεια για τους πελάτες και για το σκάφος. Οπότε άλλη μια συμβουλή είναι αυτή. Αν είσαι π.χ. μάγειρας, μην νομίζεις ότι δεν θα βγεις έξω να δέσεις. Πρέπει να βγαίνεις έξω να δένεις και πρέπει να μάθεις και 10 πράγματα ναυτικά. Θα μάθεις κατηλίτσες, θα μάθεις να πετάς κάβους, θα μάθεις να ρίχνεις άκυρα, όλα. Γιατί κάποια στιγμή ο ναύτης μπορεί να χρειαστεί να είναι με το τέντερ έξω. Ποιος θα ρίξει την άκυρα. Οπότε η στάση μας πρέπει να είναι ότι έχουμε θέληση να βοηθήσουμε. Θέληση να υπάρξουμε μέσα σε αυτό το σύνολο σαν οικογένεια, σαν ομάδα, δεμένη σαν αλυσίδα. Για να μπορέσει να βγει η σεζόν. Να σεβόμαστε τη δουλειά μας αρχικά για εμάς, αλλά και για τον άλλο. Γιατί αν εμείς υστερούμε στη δική μας δουλειά, κάνουμε τη ζωή του αλλού δυσκολότερη. Ο οποίος και αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρουμε για ποιο λόγο βρίσκεται εκεί και για ποιο λόγο χρειάζεται αυτά τα χρήματα. Είναι σημαντικό να σεβαστούμε το ότι έχει έρθει να δουλέψει και θέλει να βγει η δουλειά του όσο πιο άνετα γίνεται. Οπότε, κάνοντας εμείς το κομμάτι μας, δουλεύοντας σωστά και καλύπτοντας το πόστο που έχουμε, βοηθάμε και τους υπολείπους να είναι πιο άνετοι. Και έτσι μπορεί η δουλειά να βγαίνει ακόμα πιο άνετα. Δηλαδή, μπορεί να μπείτε σε ένα σκάφο και να μην αντέξετε άλλο να δουλεύετε εκεί πέρα σε ένα μήνα, πραγματικά να θέλετε να φύγετε, να μην βγαίνει η δουλειά, να μην γίνεται να βγει η δουλειά λόγω του συνόλου, και να μπείτε σε ένα ίδιο σκάφος με άλλα πληρώματα και να δουλέψετε πραγματικά μια σεζόν 8 μηνών και να μην το καταλάβετε ότι δουλέψατε. Οπότε είναι πολύ σημαντική η στάση που έχουμε, να είμαστε επαγγελματίες και να έχουμε αυτά που μας περνάει ο καπετάνιο, να τα βάζουμε πολύ γρήγορα στο μυαλό μας. Εννοείται ότι εφόσον χτίζουμε τον επαγγελματισμό μας και το χαρακτήρα μας μέσα στα σκάφη, μαθαίνουμε και πόσα από αυτά πρέπει να ανεχόμαστε. Έτσι. Εννοείται ότι ο άλλος, επειδή είναι καπετάνιος, δεν σημαίνει ότι έχει πάντα δίκιο. Έτσι. Μπορεί ένας άνθρωπος να μην κάνει για αυτή τη δουλειά. Υστερεί, όπως είπα, είτε υστερεί ο ναύτης, είτε υστερεί ο μάγειρας, είτε υστερεί η καμαρωτίνα, μπορεί να υστερεί ο καπετάνιος. Και να σας πω κάτι, ο καλύτερος καπετάνιος να είσαι στην Ελλάδα, αν δεν έχεις πλήρωμα, δεν έχεις τίποτα. Και το αντίστροφο, το καλύτερο πλήρωμα με έναν
καπετάνιο που δεν κάνει αυτή τη δουλειά, αντακώνεται όλη η ομάδα απευθείας. Εννοείται ότι όλοι σε όλες τις θέσεις, σε όποια θέση και είμαστε, δεν πρέπει να ανεχόμαστε προσβολές, έτσι, γιατί υπάρχουν και καπετανοί παιδιά που δεν κάνουν πραγματικά. Είτε είναι πολύ καλοί στις μανέτες και στα χειριστήρια, αλλά δεν το έχουν με το yachting. Δεν το έχουν με το να αναλάβουν πλήρωμα, έτσι, και να μπορέσουν να έχουν το πλήρωμά του, ότι το πλήρωμά σου είναι που θα σου βγάλει όλη τη δουλειά, όλη τη σεζόν. Έτσι, άμα δεν το έχει καλά το πλήρωμά σου, άμα δεν το ανεβάζει το ηθικό, άμα δεν βοηθάς εκεί που πρέπει να βοηθήσεις για να μπορέσει να συνεχίζει να έχει ροή δουλειά, δεν είσαι καλός καπετάνιος. Όσο καλός κι αν είσαι στις μανέτες. Δεν έχει να κάνει αυτό. Οπότε σίγουρα όταν είμαστε πλήρωμα, μέχρι ένα σημείο αυτά που θα ανεχτούμε. Κανένας δεν πρέπει να μας προσβάλλει ποτέ. Και αν φτάσουμε σε ένα σημείο που για κάποιο λόγο άνθρωπος είσαι, δεν αντέχεις άλλο, δεν μπορείς άλλο και νιώθεις ότι πλέον δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις στο κομμάτι της δουλειάς σου, όμορφα και ωραία δίνεις ένα περιθώριο στον καπετάνιο και στην εταιρεία να βρει κάποιον άλλο για να συνεχίσει. Γιατί παιδιά, κακά τα ψέματα δεν είναι δουλειά που την αντέχει όλοι. Μπορεί να είσαι ο καλύτερος μάγειρας, να είσαι ο καλύτερος ναύτης, να είσαι ο καλύτερος καμαρότος ή καμαρωτίνα και να φτάσει σε ένα σημείο μέσα στη σεζόν, προς το τέλος της σεζόν, που να πεις δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ για τον εαυτό μου, δεν μου κάνει καλό να δουλέψω άλλο αυτή τη στιγμή. Δεν είναι κακό, δεν κλείνεις τις πόρτες σου και δεν χαλάσεις τις σχέσεις σου. Αν πεις όμορφα και ωραία, το ξέρετε κάτι, έχω πάθει υπερκόπωση, δεν μπορώ πλέον, δεν αντέχω. Όσο καλό και αν είναι το team, όσο εύκολο και αν βγαίνει η δουλειά. Βρίσκουν για ένα μήνα κάποιον να αντικαταστήσει στη θέση να τελειώσει η σεζόν και του χρόνου μπορεί πάλι να είσαι εκεί, έτσι, ή σε κάποιο άλλο σκάφο. Γενικότερα δηλαδή προσπαθούμε να κρατάμε μια καλή σχέση με όλους όσους έχουμε δουλέψει, γιατί ο χώρος είναι μικρός και σε 1-2 χρόνια κάποιον από αυτούς μέσα στο πλήρωμα μπορεί να το ξαναπετύχει σε ένα άλλο σκάφος. Έτσι. Οπότε το όνομα που χτίζεις και ο τρόπος που φέρεσαι μέσα σε ένα σκάφος είναι σημαντικό για τη συνέχεια σου σε αυτή τη δουλειά. Τώρα να πω κάτι που είπα και νωρίτερα και που μάλιστα λέω και σε όσους ήρθατε τώρα στην έκθεση που τα είπαμε από κοντά. Δεν ξεχνάω και αυτό το πιτσιρικά που ήρθε 18 χρονών και μου λέει ότι έβλεπα τα βίντεο σου, λέει 3-4 χρόνια όσο πήγαινα σχολείο και περίμενα να κλείσω το 18 για να πάω να ξεκινήσω στο yachting και στο boat. Και αυτός ο τυπάκος τώρα έχει αναλάβει ένα σκαφάκι. Δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο από το να έρχεται αυτός ο τυπάκος 18 χρονών και να μου λέει ότι μπήκα στο yachting μέσα από τα βίντεο που έβλεπα. Έχω ξεκινήσει αυτή τη δουλειά. Πραγματικά, όπως είπα νωρίτερα, έχω κάνει πολλά λάθη στη ζωή μου. Έχω κάνει πολλά πράγματα, ας πούμε, που θα έπρεπε να μετανιώνω και δεν μετανιώνω για τίποτα. Γιατί όλα είναι αυτά που με φέρνουν σε ένα σημείο να αποκτάω την εμπειρία μου και να φτάνω σε ένα σημείο και να λέω: OK, είμαι ευχαριστημένος από τον εαυτό μου, ας έκανα και λάθος. Το μόνο λάθος που έχω μετανιώσει είναι που δεν μπήκα 18 χρονών, 20 στο yachting. Διότι όλα αυτά τα χρόνια που αφιέρωσα όλη μου την ενέργεια και όλο μου το 20 με 30, ας πούμε, που είχε έτσι όλη το τσαγανό και την ενέργεια και όλα αυτά, στην ουσία σπατάλησα το χρόνο μου για μισθούς των 800 ευρώ. Πραγματικά και για να κάνω δουλειές που δεν μου ταιριάζαν καν. Το μόνο που θα ήθελα να αλλάξει, αν μπορούσα να πάω πίσω το χρόνο, θα ήταν αυτό 18 με 20 χρονών να έχω μπει στο yachting. Και για 10 χρόνια να δουλεύω στο πιο ωραίο μέρος, να έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα, να έχω βγάλει και χρήματα. Γιατί είναι στην ουσία στην Ελλάδα η μόνη δουλειά που μπορεί να βγάλεις χρήματα. Να βγάλεις χρήματα πραγματικά. Γιατί αν φτάσεις στα 2-3 χρόνια να χαρίζεις 25-30 χιλιάρικα το χρόνο, είναι ίσως από τις μόνες δουλειές που μπορεί να κάνεις χωρίς καμία εμπειρία και χωρίς πολλά χαρτιά, όπου μπορείς άμεσα να ξεκινήσεις να βγάλεις πολύ καλά χρήματα και να περνάς τη χρονιά σου άνετα. Οπότε, αν αυτό το κάνεις από 18 χρονών, πραγματικά αν είσαι 18 χρονών και σκέφτεσαι τι δουλειά να κάνεις, κάνε αυτή τη δουλειά. Μπες στη θάλασσα. Ειδικά αν ασχολείσαι ήδη με ψάρεμα και με τέτοια, πες και γίνε ναύτης. Εφόσον έχεις στο μυαλό σου, έτσι όπως είπα νωρίτερα, σωστή νοοτροπία, θα μπορέσει να εξελιχθείς άμεσα μέσα σε 2-3 χρόνια και να φτάσεις στα 30-35, ας πούμε, που είμαι εγώ τώρα, να έχεις μια καλή θέση σε ένα καλό σκάφος με 12 άτομα πλήρωμα και να μην χρειάζεται να τρέχεις όλη μέρα σου. Να είσαι πιο άνετος και να έχεις και ένα πολύ καλύτερο μισθό από τα 1500 ευρώ που λέω. Οπότε το λέω ξανά και ξανά. Αν είσαι 18 και 20 χρονών και βλέπεις τα βίντεο μου, φύγε τώρα και ξεκίνα το yachting. Να δουλέψεις 2, 3, 4, 5 χρόνια, ακόμα και αν θες να εξελιχθείς ως skipper αργότερα, να φύγεις δηλαδή το yachting και να ξεκινήσεις boating σε μικρότερα σκάφη. Φύγε τώρα που σε νέος και αντέχεις και ξεκίνα να αποκτήσεις την εμπειρία μέσα από τα μεγάλα σκάφη. Αυτά πάνω κάτω για αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω πόση ώρα έχει βγει και πόση ώρα θα βγει. Δεν θέλω να σας κουράσω και πάρα πολύ γιατί δεν είναι στην ουσία το στυλ των βιντεών. Το στυλ των βιντεών μου είναι έξω στους εξωτερικούς χώρους πάντοτε, είτε με ψάρεμα, είτε μέσα από τη δουλειά μου, είτε με ταξίδια που κάνουμε με το σκοτά. Τα βίντεο μου είναι στην ουσία, όπως είπα, lifestyle vlog, δηλαδή στον εξωτερικό χώρο. Τώρα, το σημερινό βίντεο είναι για αυτούς τους ανθρώπους που μου ζητάνε εδώ και αρκετό καιρό να μάθουν 1-2 πράγματα παραπάνω και να ακούσουν και τη δικιά μου άποψη, επειδή βλέπουν τα βίντεο όλα αυτά τα χρόνια, 6-7 χρόνια, να ακούσουν τη δική μου άποψη για αυτή τη δουλειά. Τώρα, έτσι για κλείσιμο, θέλω να πω κάτι το οποίο έχω παρατηρήσει το τελευταίο διάστημα, ας πούμε τον τελευταίο χρόνο, επειδή έκανα όλη τη χρονιά μοντάζ και έβγαλα πάρα πολύ υλικό και έβγαλα μαζεμένο υλικό, όπως είπα, ταξίδι Γαλλία, σεζόν Λευκάδα και μετά απευθείας έβγαλα σεζόν Σαντορίνη. Δηλαδή δεν υπήρχε κενό όπως υπάρχει συνήθως. Παρατήρησα έτσι κάτι από κάποιους, μια ανησύχηση. Θέλω λιγάκι να σας πω κάποια πράγματα. Τα τελευταία 8 χρόνια που τρέχω το κανάλι μου, παράλληλα κάνω και σεζόν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι 6 μήνες λείπω από το σπίτι μου σε οποιοδήποτε νησί έχω πάει και έχω κλείσει τη δουλειά που έχω κλείσει και μόνο δουλεύω.
Έτσι. Ξέρετε πολύ καλά όσοι είστε παλιότεροι εδώ πέρα ότι αυτούς τους 6 μήνες δεν ανεβάζω βίντεο. Γιατί δουλεύω και γυρνάω τα βίντεο που βλέπετε στη συνέχεια στο χειμώνα. Και με το που γυρίσω από τη σεζόν, πολλές φορές ακόμα και την πρώτη μέρα, επειδή μου έχει λείψει και τόσο πολύ το μοντάζ και το YouTube, που είναι αυτό που πραγματικά αγαπάω να κάνω, ξεκινάω το μοντάζ. Όλο το χειμώνα κλείνομαι μέσα, πραγματικά εννοείται ότι θα βγω και με κάποιους φίλους, εννοείται ότι θα κάνουμε και κάποιες βόλτες, κάποια ταξιδάκια μικρά για ψάρεμα ή οτιδήποτε. Αλλά τον περισσότερο μου χρόνο τον περνάω για να βγάλω όσο περισσότερο υλικό μπορώ. Γιατί παράλληλα με τη σεζόν μου και τα βίντεο του ναυτομάγειρα που ξεκινήσανε και τώρα δουλειά στη θάλασσα, έχω και άλλες σειρές μαζί, είτε το ψάρεμα που κάνουμε μαζί με τα παιδιά μου στους ψαροντοφεκάδες, πλευρά του Βαρκάρι, είτε κάποια ψαρέματα που κάνω εγώ με φίλους ή τον πατέρα μου, είτε και μόνος μου με τη βάρκα μου, είτε κάποια άλλα survival challenge που κάνω που μπορεί να έχω πάει για camping κάποια στιγμή μετά τη σεζόν ή οτιδήποτε. Τρέχω γενικότερα ως κύριο περιεχόμενο τη θάλασσα πάντοτε, αλλά τρέχω πολλά διάφορα βίντεο προσπαθώντας να καλύψω όλο το περιεχόμενο που αφορά τη θάλασσα. Είτε είναι χόμπι στη θάλασσα, είτε είναι δουλειά στη θάλασσα, είτε είναι camping, είτε είναι μαγείρεμα, είτε είναι ψάρεμα. Και όλη η δουλειά που κάνω αποτελείται 100% από μένα. Παιδιά, δεν υπάρχει κανένας να βοηθάει εδώ πέρα. Τα πάντα τα κάνω και γι' αυτό είναι ο λόγος που συνεχίζω να το κάνω. Εγώ το να συλλέξω το βίντεό μου και να κάτσω να το μοντάρω και να το μοιραστώ μαζί σας στο YouTube είναι ο λόγος που συνεχίζω να το κάνω. Το να βάλω έναν άνθρωπο π.χ. να μοντάρει τα βίντεο για να τα προλαβαίνω, δεν θα συνέχιζα να το κάνω όλο αυτό. Οπότε χρονιά με τη χρονιά άρχισα να μένω λίγο πίσω. Ειδικά τη δεύτερη σεζόν του Ναυτομάγειρα που είχα τραβήξει 16 επεισόδια, όσοι τα έχετε δει, έμενα πίσω 2 χρονιές. Δηλαδή, εγώ έφευγα για καλοκαίρι, εννοείται για να δουλέψω, να βγάλω τα χρήματα που να βγάλω, αλλά παράλληλα να γυρίσω και τα βίντεο των επόμενων σεζόν. Και γύρναγα το χειμώνα και συνέχιζα να μοντάρω και να βγάζω βίντεο τη προηγούμενη χρονιά. Οπότε η χρονιά αυτή έμενε πίσω 1 και 2 χρονιές. Φέτος έφτασα και είπα, συγκεντρώθηκα πάρα πολύ και γι' αυτό έβγαλα τόσο πολύ υλικό και ίσως κάπου να μπερδευτήκατε. Πολλοί μου λέτε πώς γίνεται να βρίσκεσαι παντού. Είσαι στη Γαλλία, είσαι στη Λευκάδα, είσαι στη Σαντορίνη. Πώς τα καταφέρνεις όλα αυτά και βγάζεις και τα βίντεο μαζί. Γυρνάω βίντεο παράλληλα και για το χόμπι και για τις υπόλοιπες σειρές, αλλά και για τη σειρά η δουλειά στη θάλασσα εδώ και 6-7 χρόνια. Οπότε τα βίντεο που βλέπετε κάποιες φορές ίσως να μένουν λίγο πίσω. Γιατί δεν θέλω να ανεβάζω μόνο από τη δουλειά στη θάλασσα, μόνο από το yachting ή μόνο από το ψαροδούφεκο ή μόνο από το ψάρεμα. Θέλω λιγάκι να υπάρχει μίξ. Όλα τα χρόνια υπήρχε λίγο μίξ για να καλύπτουμε όλες τις ανάγκες. Γιατί καλός ή κακός, πολλοί κόσμος θέλει να βλέπει τη δουλειά, ας πούμε, το yachting ή το boating. Κάποιος άλλος θέλει να βλέπει μόνο το ψάρεμα. Διότι το κανάλι αυτό είχε ξεκινήσει 100% με ψάρεμα στην αρχή. Έτσι. Υπάρχει κόσμος από τότε ακόμα μέσα στο κανάλι που τον ενδιαφέρει να βλέπει μόνο το ψάρεμα. Άσχετα του ότι εγώ με τον τρόπο μου έχω καταφέρει τους ψαράδες να βλέπουν ψαροδούφεκο, τους ψαροδουφεκάδες να βλέπουν ψάρεμα με καλάμι, τους αυτούς που μπήκαν από το yachting. Γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό του καναλιού που μπήκε είναι τα τελευταία χρόνια μέσα από τη δουλειά του ναυτομάγειρα και τη δουλειά στη θάλασσα. Από αυτά τα βίντεο μπήκε περισσότερος κόσμος. Και έχω καταφέρει ακόμα και αυτούς να βλέπουν ψάρεμα. Επειδή θέλουν να βλέπουν εμένα και την παρέα, ας πούμε, να ψαρεύουν. Αλλά προσπαθώ γενικότερα να καλύπτω όλα αυτά. Να βγάζω ένα βίντεο ψαροδούφεκο, να βγάζω ένα βίντεο καλάμι, να βγάζω 1-2 βίντεο από τη σεζόν. Και έτσι είχα μείνει λίγο πίσω, διότι όπως είπα, τα πάντα τα κάνω μόνος. Αυτό ήθελα λιγάκι να ξεκαθαρίσω πώς δουλεύει η φάση με το κανάλι και βασικά να πω αυτό ότι τα πάντα τα κάνω μόνος μου, γιατί αυτός είναι και ο λόγος που το κάνω. Επίσης, θα ήθελα να πω αυτό που έχω πει ξανά και ξανά, ότι ο λόγος που φτιάχνω τα βίντεο όλα αυτά τα χρόνια είναι γιατί αρχικά κάνει καλό σε μένα, μου αρέσει η αλληλεπίδραση με εσάς μέσα από το YouTube, μου αρέσει το YouTube και πάνω απ' όλα τα τελευταία χρόνια το βασικό μου χόμπι είναι το μοντάζ. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω βίντεο, να δημιουργώ κάτι από το μηδέν με τα πλάνα του drone, με τις μουσικές, να κάνουμε τον άλλο να ταξιδεύει. Και επειδή είμαστε και σε μια εποχή που κακά τα ψέματα τα τελευταία 10 χρόνια οι Έλληνες έχουμε περάσει λίγο ζόρικα, το έχω ίσως ακουστεί αστείο σαν κοινωνικό έργο αυτό που κάνω μέσα από το κανάλι μου στο YouTube. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπλέκω και με τέτοιου είδους βίντεο. Το να κάθομαι και να μιλάω μπροστά στην κάμερα. Θέλω να μπαίνει ο άλλος μέσα να βλέπει ένα βίντεο και να ξεφεύγει. Να βλέπει εικόνες από τη Λευκάδα, να βλέπει εικόνες. Έχω γυρίσει σχεδόν όλη την Ελλάδα. Αν κάτσετε και δείτε όλα μου τα βίντεο, πραγματικά θα δείτε σχεδόν όλα τα μέρη της Ελλάδας. Αυτό με νοιάζει. Να μαθαίνει πληροφορίες για αυτό το μέρος. Να ξεχνιέται το κεφάλι μας, παιδιά. Διότι και εγώ το κέρδιζα αυτό μέσα από κάποιους άλλους που παρακολουθούσα. Διότι και εγώ έχω κάποιους ανθρώπους που παρακολουθώ μέσα στο YouTube όλα αυτά τα χρόνια. Και καταφέρνουν ακόμα και σε μια δύσκολη μέρα μου να με κάνουν να ξεχαστώ τελείως. Αυτό το πράγμα μου άρεσε και ήθελα να το κάνω κι εγώ και το κάνω τα τελευταία 8 χρόνια μέσα από το κανάλι. Οπότε αυτός είναι ο βασικός λόγος που φτιάχνω βίντεο. Ήθελα να το πω μέσα σε αυτό το βίντεο, τώρα που μου δίνετε το βήμα μέσα από αυτό το βίντεο και να μπορέσετε κι εσείς αυτά τα 10, 15, 20 λεπτά που φτιάχνω ένα βίντεο να καθαρίσετε τελείως το κεφάλι σας. Αυτός είναι ο σκοπός που το κάνω. Δεν βγάζω μέχρι σήμερα χρήματα, όσο περίεργο και σας φαίνεται πραγματικά, μόνο βάζω. Γιατί για να τρέξει όλο αυτό το κανάλι έχει πολλά έξοδα. Είτε σε περιφερειακά, είτε σε κάμερες, είτε σε drone, είτε σε εφαρμογές που έχω στο κινητό για να τρέχω τα πάντα του καναλιού, είτε στα προγράμματα του υπολογιστή, είτε τις μουσικές που πληρώνω γιατί πρέπει να έχω τα δικαιώματα. Ακόμα και ηχητικά εφέ ή διάφορα εφέ που μπορώ να βάζω είναι όλα πληρωμένα. Συνεχώς το κανάλι έχει για να τρέχει κάποια έξοδα. Αυτή τη στιγμή δεν βγάζω ούτε τα έξοδα της χρονιάς. Δηλαδή θα σας βάλω εδώ πέρα να δείτε, γιατί ίσως να μην με πιστεύετε. Τα έσοδα του 2023 που αν δεν κάνω λάθος ήταν 550 ή 600 κάτι ευρώ, που είναι πάρα πολύ λίγα. Εγώ φανταστείτε να κάτσω και να φτιάξω ένα βίντεο όπως ήταν πρόσφατα το βίντεο με το Samurai, το Move το Samurai, αποκλειστικό βίντεο για το Samurai που έκανα. Σκεφτείτε ότι αυτό το βίντεο είχε μέσα υλικό 5 χρόνια. Για να κάτσει και να συντάξει όλο αυτό το υλικό και για να
καταφέρεις να βγάλεις ένα βίντεο το οποίο θα έχει ενδιαφέρον για τον άλλο να κάτσει να το δει, δεν θα έχει σημεία που θα βαριέται. Εμένα μπορεί να μου τρώει μία εβδομάδα και 10 μέρες. Το κάψιμο που τρώω στο μυαλό μου για να βγει αυτό το βίντεο όπως βγαίνει, όπως το βλέπετε. Μιλάω τώρα για βίντεο τα οποία έχουν υλικό είτε 5 μηνών, είτε όπως είναι η σεζόν μου, είτε όπως είναι το βίντεο το συγκεκριμένο αυτό που 5 χρόνια υλικό. Θα έπρεπε για να κάτσω να το κάνω. Πραγματικά είμαι ο χειρότερος εργοδότης που είχα σε εισαγωγικά. Με βάζω να κάτσω μία εβδομάδα, 10 μέρες για να φτιάξω ένα βίντεο και αυτά τα βίντεο μου δίνουν 20-30 ευρώ. Έτσι. Εννοείται ότι δεν το κάνω για τα χρήματα όλο αυτό. Το κάνω γιατί μου κάνει καλό εμένα αρχικά και γιατί, όπως είπα, το έχω σαν κοινωνικό έργο ότι κάποιοι άνθρωποι θα ξεφύγουν έστω για 10-15 λεπτά μέσα από την ημέρα τους βλέποντας αυτά τα βίντεο. Αυτό είναι ο λόγος που το κάνω. Εννοείται ότι είμαι σε μια φάση που σιγά σιγά θέλω να μπουν 2-3 καλοί χορηγοί στο κανάλι και να μπορώ αρχικά να συντηρώ τα έξοδά του και για να βγαίνει ακόμα καλύτερο υλικό, με ακόμα καλύτερες κάμερες και ακόμα καλύτερα drone. Αλλά και να μην γίνει, εγώ θα συνεχίσω να κάνω YouTube για όσο μπορώ να κάνω, διότι μου κάνει εμένα πάρα πολύ καλό, αλλά ξέρω ότι κάνει και σε κάποιους από εσάς καλό. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι και να πήρατε ιδέες για τη δουλειά. Ελπίζω να κάλυψα τις περισσότερες ερωτήσεις που μου κάνατε το τελευταίο διάστημα στα μηνύματα. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε και άλλες ερωτήσεις. Εννοείται ότι απαντάω όλα τα σχόλια. 8 χρόνια που κάνω YouTube δεν υπάρχει κανένα σχόλιο να έχω αφήσει αναπάριτο. Είτε στα δημόσια σχόλια του καναλιού, είτε σε μηνύματα που μου στέλνετε στα social media, Instagram και Facebook. Όλα τα μηνύματα πάντα τα απαντάω. Σέβομαι πάρα πολύ εννοείται τον άνθρωπο που αφιερώνει χρόνο για να δει το βίντεο και να μου κάνει μια ερώτηση. Εφόσον η ερώτηση είναι με σεβασμό, εννοείται προς το πρόσωπό μου. Τώρα, τύποι που μπαίνουν και φέρνουν κακή ενέργεια μέσα στο κανάλι, παιδιά απευθείας μπλοκάρονται και φεύγουν. Δεν θέλω να τους βλέπω καν. Όπως είπα, δεν βγάζω χρήματα, οπότε δεν ανέχομαι κιόλας να έχω εδώ πέρα ανθρώπους που εγώ επιλέγω το κοινό μου, όχι το κοινό με εμένα. Πραγματικά. Δεν θέλω να έχω ανθρώπους εδώ μέσα που φέρνουν κακή ενέργεια, είτε βρίζουν, είτε κοροϊδεύουν, είτε έχουν μπει για αυτό το συγκεκριμένο σκοπό. Για να γράψουν ένα σχόλιο και να τραβήξουν τα βλέμματα, επειδή έχουν κάποιο θέμα με το δικό τους το κεφάλι. Ειλικρινά. Απευθείας ανθρώποι τέτοιοι μπλοκάρονται. Πραγματικά να σας δείξω τη λίστα μου με τους μπλοκαρισμένους που έχω στο YouTube. Προτιμώ να μην έχω σχόλια και να μην πηγαίνουν καλά τα βίντεο παρά να δίνω βήμα σε τέτοιους ανθρώπους να κάνουν αυτό που θέλουν να κάνουν. Οπότε οι υπόλοιποι που γράφετε ένα ωραίο σχόλιο είτε έχετε μια ωραία ερώτηση, εννοείται ότι πάντα δεν υπάρχει κανένας που έχω αφήσει αναπάτη. Πάντα απαντάω και οτιδήποτε χρειάζεστε και μπορώ. Δεν έχω κάποιους πόρους, έτσι προφανώς. Ούτε δουλειά μπορώ να σας βρω, ούτε όπως είπα δεν γνωρίζω τα πάντα για αυτή τη δουλειά. Αλλά οποιαδήποτε ερώτηση έχετε για οποιοδήποτε θέμα, εννοείται ότι μπορείτε να με βρίσκετε στο Instagram. Απαντάω όλα τα μηνύματα εδώ και 8 χρόνια που κάνω YouTube. Αυτά, καλές θάλασσες, καλή χρονιά να έχουμε, υγεία, με αγάπη, με όσους αγαπάτε πάντοτε. Και ελπίζω το 25 να μην μας πάρει τίποτα, να μας αφήσει λίγο πιο χαλαρούς. Αυτά, τα λέμε στο επόμενο.